κάνεις, εντάξει, είσαι έτοιμη για το σημερινό? Είμαι ταραγμένη, Στέφανε. Σήμερα παίζεται η ελευθερία μου. Αν θυμάσαι, ξαναδικάστηκα, χωρίς να φταίω πάλι. Εντάξει, μην τα σκέφτεσαι αυτό τώρα. Μείνε ήρεμη και όλα θα πάνε καλά. Θα το δεις. Μακάρι. Ο Ρούσος όμως δεν είναι ήρεμος. Και ο Λουκάς δεν φάνηκε. Λες να συμβαίνει κάτι? Πού είναι ο Λουκάς? Κύριε Ρούσο, δεν απαντάει. Του τηλεφωνώ συνέχεια. Δεν μπορώ να τον βρω πουθενά. Βγες έξω και ξαναπάρε. Σήμερα βρήκε να αργήσει. Ο Λουκάς πού είναι? Πολύ νευρικό το βλέπω τον πατέρα μου. Στα βγαίνουν πάντα τελευταία, η αγάπη μου. Δεν το ξέρεις αυτό? Μόνο για τον Λουκά μιλάμε. Αυτός δεν έρχεται ποτέ. Θέλει να κάνει θεαματική είσοδο. Μεγάλος δικηγόρος. Να τραβήξει τα βλέμματα των θαυμαστών. Τι νεύρα είναι αυτά? Να χαρείς, Μελίτα, μη μου τον θυμίζεις στο γελίο. Μαλώσατε πάλι, Τι θα γίνει με εσάς δεν μπορώ να καταλάβω. Και εγώ φταίω. Αυτός. Ήρθε χθες να μου χρυσώσει το χάπι. Να το παραστείς μεγαλόψυχος, να μου πει πόσο σπουδαία δικηγόρος είμαι. Ναι, και το κακό ποιο είναι? Σε θαυμάζει και σε αγαπάει, όλοι το ξέρουμε αυτό. Να κρατήσει το θαυμασμό για τον εαυτό του. Μελίτα, να χαρείς. Με φτιάχνεις τώρα. Αρκετά νεύρα έχω. Και κάποιος σήκωσε το όπλο και πυροβόλησε τον πατέρα της. Κύριε Ρούσο, δεν απαντάει. Στο γραφείο πήρες? Φυσικά, δεν είναι εκεί. Δεν καταλαβαίνω. Δεν καταλαβαίνω που έπαιρνε να μου κάνει ένα τηλεφώνημα. Μ' αφήνει έτσι τελευταία στιγμή. Τι να σας πω. Συνέχισε να τηλεφωνείς. Έχουμε αφήσει τη δίκη στη μέση. Δεν είναι τόσο ηλίθιος ο Λουκάς. Πήγαινε. Καλά, ο Λουκάς που είναι? Ήταν στο γραφείο το πρωί, θα ζωολογούσε ως συνήθως. Του τάψαλα ένα χεράκι και έφυγα. Καλά, δεν θα έρθει σήμερα, δεν χρειάζεται. Δεν μπορεί να μην έρθει. Εξάλλου θα πρέπει να τριαμβολογήσει μαζί με το αφεντικό του. Αλλά αυτός είναι πάντα πολύ τυπικός. Πρώτος έρχεται. Εντύπωση μου κάνει. Ακριβώς αυτό θέλει να κάνει. Εντύπωση. Θα μπει με ύφος 100 καρδιναλίων. Το πόρισμα της πραγματογνωμοσύνης είναι υπέρ τους. Θα θελήσει να μας το τρίψει τη μούρη, μη φοβάστε. Συγγνώμη, όταν λέτε του τα ψάλατε, τι ακριβώς του είπατε? Του είπα την αλήθεια. Αυτά που λέω πάντα. Δεν μασάω τα λόγια μου. Ότι είναι ένα κορόιδο, ότι τον χρησιμοποίησαν, ότι κάτι βρώμικο κρύβεται πίσω από αυτή την ιστορία. Τα γνωστά. Και εμείς του τα έχουμε πει. Αλλά αυτός πτωείται, δεν πτωείται. Ναι, αλλιώς θα σερβίρετε εσείς, αλλιώς η Αμαλία η Ρούσου. Καλά όλα αυτά τώρα που είναι. Έχει αργήσει πάρα πολύ. Λέτε να κατάλαβε ότι είναι κορόιδο και να μην έρθει. Τι, να χάσει την αγόρευσή του? Δεν μπορεί. Αποκλείεται, δεν γίνονται αυτά. Κοίτα, ο Λουκάς μπορεί να είναι ηλίθιος, αλλά είναι επαγγελματίας. Καθίστε. Αρχίζει η συνεδρίαση. Παρακαλώ να διαβαστεί το πόρισμα της πραγματογνωμοσύνης. Τώρα καταλαβαίνετε πόσο τέλεια τα είχε οργανώσει όλα ο αστυνόμος Σταυρίδης. Σας τα περιέγραψα όλα με κάθε λεπτομέρεια.
Με θεωρούσε ηθικό αυτούργο για τη δολοφονία της γυναίκας του. Έκανε όμως ένα λάθος. Δεν ήξερε ότι δεν μπορούσα να πυροβολήσω. Και αυτά δεν είναι λόγια, αλλά γεγονότα που επιβεβαιώθηκαν από το πόρισμα της πραγματογνωμοσύνης. Εκτός αυτού δεν είχα κανένα λόγο να σκοτώσω τον Περικλή Χατζηβασιλείου. Και όλα αυτά περί διαθήκης που ανέφεραν οι μάρτυρες? Όλα αυτά περί διαθήκης τα αγνοούσα πλήρως. Ο Μακαρίτης δεν μου πρότεινε ποτέ καμιά συναλλαγή με αντικείμενο τη διαθήκη του συζύγου μου. Η διαθήκη του συζύγου μου ήταν μυστική και την αγνοούσα, μέχρι που ανοίχτηκε επισήμως. Έγιναν αναφορές για την προσωπική μου ζωή όταν ήμουνα νέα. Το θεωρώ παράδοξο να δικαστώ για τις πράξεις της νεότητάς μου. Και αν αδίκησα κάποιον κατά το παρελθόν, έκανα ό,τι ήταν δυνατόν για να αποκαταστήσω αυτή την αδικία. Μάλιστα. Έχετε να προσθέσετε τίποτα άλλο? Υπήρξα θύμα σκευωρίας και κατά το παρελθόν. Φυλακίστηκα και κλονίστηκε η υγεία μου. Αν τιμωρηθώ και τώρα άδικα και μπω στη φυλακή, φοβάμαι πως δεν θα επιβιώσω. Δεν σκότωσα εγώ τον Περικλή Χατζηβασιλείου. Είμαι αθώα. Ο κύριος Ρούσος ανησυχεί πάρα πολύ. Έχει αργήσει πολύ και αδικαιολόγητα. Τι, δεν ξέρετε που είναι, ούτε σας ενημέρωσε? Όχι. Τον πήρατε στο κινητό? Φυσικά. Δεν απαντάει. Και από το γραφείο έχει φύγει πολλή ώρα. Γι' αυτό σκέφτηκαμε πως είναι στο σπίτι. Μήπως θα μπορούσατε να τον πάρετε σαν τηλέφωνο ή να μου δώσετε τον αριθμό τον πάρω εγώ. Θα πάρω εγώ ένα τηλέφωνο στο σπίτι. Δεν απαντάει. Τι στο διάλογο γίνεται? Μήπως έχει πάθει κάτι? Άστο, το δέχω, Κατερίνα μου. Καθίστε, κατηγορημένοι. Ο κύριος εισαγγελέας έχει το λόγο. Τι γίνεται, ρε Σιμελίτα? Πολύ κινητικότητα βλέπω από κάτω. Θες να γίνει τίποτα με τον Λουκά? Κύριε Πρόεδρε, κύριοι δικαστές. Δεν ξέρω. Σε γιατρούς πάντως στη δίκη. Πλησιάζει η αγόρευσή σου. Κατηγορούσα αρχή. Σουτ. Η ενοχή της κατηγορουμένης είναι εντελώς ξεκάθαρη και αποδεδειγμένη, παρόλες τις προσπάθειες που κατεβλήθησαν για να δημιουργηθούν αμφιβολίες. Τι έγινε, Νικολά? Ο Ρούσος ανησυχεί, δεν μπορούν να βρουν πουθενά τον Λουκά. Τι θα πει δεν μπορούν να τον βρουν πουθενά? Άνοιξε εκεί και τον κατάπιε. Στο γραφείο δεν είναι, στο σπίτι δεν απαντάει. Το κινητό του? Το κινητό του τον πήρε η Κατερίνα τηλέφωνο, δεν το σήκωνε. Τώρα που τον πήρα εγώ το έχει κλειστό. Τι λες τώρα? Άφατος, παιδί μου, σου λέω. Χριστέ μου, λες να του συνέβη τίποτα? Δάφνη μου, αν του συνέβαινε κάτι, θα το είχε κλειστό διαρκώς το τηλέφωνο. Αυτός το έκλεισε τώρα για να μην το βρούμε. Θα πάω από το σπίτι να δω μήπως είναι εκεί. Γιατί δεν απαντάει? Πού θες να ξέρω, βρε αγάπη μου? Ο Ρούσος πάντως μέσα είναι θορυβημένος. Δεν μπορεί, ίσως να κόλλησε πουθενά. Μπορεί να έπεσε σε κίνηση. Με έπεσε σε κίνηση και έκλεισε το τηλέφωνο. Μπορεί να τέλειωσε η μπαταρία του. Τι αναποδικές είναι αυτές, ρε γαμώ? Τι στο διάλογο, όλα τώρα? Ή ακόμα καλύτερα μπορεί να κατάλαβε τελευταία στιγμή αυτή τη βλακεία που πάει να κάνει και να τα παράτησε όλα, μπας και σώσει τίποτα. Δεν παίζει αυτό το σενάριο που λες, ρε Δάφνη. Θα το βάζε κάτω ο Λουκάς επειδή τον πρίζωσε η Αμαλία. Λέω, ρε παιδί μου, μία στο εκατομμύριο. Ναι, και δεν θα το είχε ανακοινώσει το Ρούσο. Θα το κράταγε για έκπληξη. Δεν υπάρχει αυτό που λες. Η Αμαλία πάντως τον βρήκε το πρωί στο γραφείο. Ναι, το θέμα είναι ότι τώρα δεν τον βρίσκει κανείς πουθενά. Και αυτό είναι ανησυχητικό. Ιδιαίτερα ανησυχητικό. Τι θα κάνουμε? Τι θα κάνουμε, θα πάω από το σπίτι, πήγαινε εσύ μέσα και θα σε ειδοποιήσω. Τι να πάει να κάνει στο σπίτι τέτοια ώρα, βρε αγάπη μου? Θα πάω από το σπίτι να τσεκάρω, ρε Δάφνη. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Καλά. Τα γεγονότα δεν επιδέχονται καμίας αμφισβήτησης. Οι μάρτυρες κατηγορίας ήταν συντριπτικοί.
Η κατηγορουμένη είναι μια εγκληματική προσωπικότητα, σκληρή και αδίστακτη. Κατόπιν όλων αυτών, σας ζητώ να την κηρύξετε ένοχη για τον εκπρομελέτης και χωρίς ελαφρυντικά φόνο του Περικλή Χατζηβασιλείου. Ησυχία παρακαλώ. Ησυχία. Τι έγινε, Δάφνη μου, τι συμβαίνει? Ο Ρούσος ανησυχεί για το Λουκά, δεν τον βρίσκουν πουθενά. Τι πράγμα? Πάει ο Νικόλας να δει στο σπίτι. Τώρα έχω αρχίσει να ανησυχώ κι εγώ. Δεν το πιστεύω. Τι ναζάκια είναι αυτά τώρα? Εδώ τι γίνεται? Ο εισαγγελέας ζήτησε την καταδίκη της. Το αυτονόητο δηλαδή. Το λόγο έχει η πολιτική αγωγή. Κύριε Πρόεδρε, κύριοι δικαστές, κύριε Ένορκη, η πρόταση του κυρίου εισαγγελέα με βρίσκει απολύτως σύμφωνη. Η κατηγορουμένη πέραν πάσης αμφιβολίας οργάνωσε και εκτέλεσε την ιδεχθή πράξη της με τρόπο μεθοδικό, ψυχρό και ανελαίητο. Η υπεράσπιση θέλησε να αποπροσανατολίσει το δικαστήριο με τη θεωρία περί Σταυρίδη. Και όταν αυτή ναυάγησε με την αποκάλυψη του πληρωμένου μάρτυρα, θέλησε να στηρίξει την αθωότητα της κατηγορουμένης στο πόρισμα της πραγματογνωμοσύνης για τη μυϊκή ατονία. Εμείς δεχόμαστε το πόρισμα αυτό. Παρ' όλα αυτά θα αποδείξουμε ότι η μυϊκή ατονία δεν ήταν εμπόδιο ούτε στο να πυροβολήσει το θύμα η κατηγορουμένη, ούτε στο να αποτελειώσει το έργο, αποφράσσοντας τις αναπνευστικές του οδούς. Γνωρίζουμε όλοι ότι το θύμα πυροβολήθηκε από πολύ κοντινή απόσταση, σχεδόν εξ επαφής. Τι κάνει λοιπόν κάποιος όταν αποφασίζει να σκοτώσει και έχοντας μυϊκή ατονία? Προσέξτε με λίγο. Πηγαίνει πολύ κοντά, στηρίζει το δεξί του χέρι που έχει πρόβλημα στο αριστερό και πυροβολεί. Και επειδή γνωρίζει την αδυναμία του και δεν είναι σίγουρος για το αποτέλεσμα, φράζει με το αριστερό χέρι τις αναπνευστικές οδούς για να αποτελειώσει το θύμα. Αυτό έκανε και η κατηγορουμένη. Με αυτόν τον τρόπο εκτέλεσε το έγκλημά της. Άλλωστε με τον ίδιο τρόπο πυροβολούν απόλυτα υγιείς άνθρωποι για να πετύχουν το στόχο.